Πρόσφατα συνάντησα τη δικηγόρο Πόλη Higgins, που ειδικεύεται στο δίκαιο των επιχειρήσεων, και μου είπε: «Ας εξαλείψουμε την οικοκτονία». Και η αντίδρασή μου ήταν: «Ορίστε». Γνωρίζεις ότι υπάρχει ένα διεθνές ποινικό δικαστήριο που δικάζει άτομα για εγκλήματα εναντίον της ειρήνης, σωστά? Πρόκειται για το Διεθνές Δικαστήριο της Χάγης στην Ολλανδία και η δουλειά τους είναι να φέρουν ενώπιον του νόμου εγκληματίες που έχουν πράξει διεθνή εγκλήματα, όπως η γενοκτονία, που είναι η ολική ή μερική καταστροφή εθνικής, φυλετικής ή θρησκευτικής ομάδας, ή ακόμα εγκλήματα εναντίον της ανθρωπότητας, όπου ένα ή περισσότερα άτομα έχουν συστηματικά εξευτελιστεί μέσω φόνων, βιασμών, βασανισμών και διώξεων, ή εγκλήματα πολέμου, όπου τα ανθρώπινα δικαιώματα καταπατούνται κατά τη διάρκεια των συγκρούσεων, ή ακόμα εγκλήματα κατά τη διάρκεια επιθέσεων, όταν ένα κράτος παραβιάζει την εθνική κυριαρχία και την ανεξαρτησία του άλλου κράτους μέσω της ένοπλης βίας. Φαντάσου το έγκλημα της οικοκτονίας, που συμβαίνει όταν το φυσικό περιβάλλον μιας συγκεκριμένης περιοχής έχει καταστραφεί σε τέτοιο βαθμό που η επιβίωση των κατοίκων της απειλείται. Φαντάσου λοιπόν η οικοκτονία να θεωρηθεί παράνομη ως έγκλημα βάσει του διεθνούς δικαίου. Εντάξει, είπα, όλα αυτά είναι πολύ ενδιαφέροντα, αλλά τι ακριβώς θα αλλάξει με αυτό? Λοιπόν, φαντάσου εάν οι αρχηγοί κρατών και επιχειρήσεων μπορούσαν να δεσμευτούν νομικά να θέσουν την ευμάρεια των ανθρώπων πάνω από τα κέρδη. Αυτό θα μπορούσε να λύσει πολλά από τα προβλήματά μας με τη μόλυνση, την καταστροφή των οικοσυστημάτων και την κλιματική αλλαγή. Καταλαβαίνω, αλλά ειλικρινά, τι πιστεύεις ότι μπορώ να κάνω εγώ? Λοιπόν, αρχικά στοχεύουμε να μαζέψουμε 1 εκατομμύριο υπογραφές από Ευρωπαίους πολίτες, έτσι ώστε ο νόμος εναντίον της οικοκτονίας να συζητηθεί στο Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο. Το επόμενο βήμα είναι να φέρουμε αυτό το νόμο στα Ηνωμένα Έθνη και να επικυρωθεί ως διεθνές έγκλημα κατά της ειρήνης. Με αυτόν τον τρόπο, οι εταιρείες και οι ιδιώτες θα μπορούν να θεωρηθούν υπεύθυνοι για την καταστροφή των μέσων διαβίωσης των ανθρώπων και των ζωντανών οργανισμών. Οπότε, διάδωσέ το στους φίλους σου, μοιράσου αυτό το βίντεο, χρησιμοποίησε τα κοινωνικά δίκτυα και φώναξε δυνατά στην κορυφή του βουνού αν το προτιμάς, ας σταματήσουμε την οικοκτονία. Αλλά πριν κάνεις οτιδήποτε από τα παραπάνω, αφιέρωσε 2 λεπτά για να υπογράψεις αυτή την αίτηση για να σταματήσουμε οριστικά την οικοκτονία στην Ευρώπη.